το νούμερο. Παγκάκη, σε παρακαλώ πάρα πολύ, μου ζάλισε τα μαπάρια. Πάψε να εξυπομονείς τα αυτιά μου. Παγκάκη, σε παρακαλώ πάρα πολύ, μου ζάλισε τα μαπάρια. Παγκάκη, σε παρακαλώ πάρα πολύ, μου ζάλισε τα μαπάρια. Παγκάκη, σε παρακαλώ πάρα πολύ, μου ζάλισε τα μαπάρια. Παγκάκη, σε παρακαλώ πάρα πολύ, μου ζάλισε τα μαπάρια. Δεν το θυμάμαι αυτό, δεν στα Βούγαρος. Μόλις το πω θα πεις, Γεωργίου, και αυτό το θυμάσαι. Ο Αγκύρε! Ναι, του Ολυμπιακού. Και χάρη του Βασιλικού ποντίστηκε η γλάσσα, τα παπάρια μου γλάσσα. Τι εννοώ. Τι σας είχα πει ρε μουνόσκυλα. Δεν σας είχα πει να παίξετε άκρη του Πανιόνιο. Όλη την εβδομάδα τι σας έλεγα. Από την περασμένη Κυριακή το βράδυ. Μουνόσκυλα, τι σας έλεγα. Άσο τον Πανιόνιο. Κάτι μαλακισμένα, κάτι αρρωστά και περιμένεις μεταγραφές. Και πήρε ο Ολυμπιακός, με ρωτάνε στον δρόμο. Ποιο προπονητή θα πάρει η ΑΕΚ. Θα πάρει λέει ο Παναθηναϊκός από τον Χάνσον από την Χέρενφέιν. Στα παπάρια μα τους πάρουν αυτούς. Μπούρου στην πλατεία Κουμουντούρου. Δεν γίνεται ρε παιδί μου. Ντεπών, το έχω ξαναπεί, ντεπών. Φέρτε μου ασπιρίνες, κοκοράκια, αλγόν, καλμόλ, για ελέφαντα, το κεφάλι μου, ρε! Δεν αντέχω! The future's not ours to see. Que sera, sera. Τι θα πάρουν, το μετάλλιο της μαλακίας. Ήταν οι μαλάκες υπόθεσης. Όποιος παίρνει τηλέφωνο μιλάει μαλακίες. Πολύ πιο ταχύσια ομάδα σε σχέση με τα δύο προηγούμενα χρόνια και η πιο γρήγορη ομάδα στην Ελλάδα. Κάνεις μια έτσι και τελειώνουμε. Ξανακάνω μια έτσι και ξανατελειώνω. Αλλά με φοβερή δυσκολιότητα στον γκολ. Σφίγγεται, ένα ξεροκούρα εδώ βγάζει που αδερφέ μου. Χέσε στη λεκάνη ρε Άρη να πούμε να χορτάσει ο κόσμος σκατό, να χορτάσει η Μίγα Κολασιό.